Έλα. Τώρα πάω σπίτι, αλλά να σου πω, μήπως είστε κάπου κοντά στο παρκάκι, να έρθω να μιλήσουμε, η Ειρήνη είναι μαζί σου. Ναι, έρχομαι, σε 3 λεπτά είμαι εκεί. Εντάξει, έλα, φιλάκια. Τι κάνω, να σκάσω, είμαι αλήθεια, δεν ξέρω τι να κάνω. Γιατί ρε κοπέλα μου, τι έπαθες? Ρε, δεν χρειάζεται, κάθομαι εδώ. Ρε, δεν αντέχω άλλο, πραγματικά μου έχουν σπάσει τα νεύρα. Ρε, τσακώνονται από το πρωί μέχρι το βράδυ, δεν μου δίνουν καμία σημασία, λες και δεν υπάρχουν στο σπίτι είμαι. Πότε ο πατέρας μου θα είναι πιωμένος και θα τσακώνεται με τη μάνα μου, πότε η μάνα μου θα βρίσκει αφορμές να τσακώνεται και δεν σταματάνε καθόλου. Φεύγω, πάω να δω τι θα κάνω, θα σκεφτώ αν θα τους μιλήσω ή όχι. Καλά, προσπάθησε πάντως. Δεν έχεις να χάσεις και τίποτα. Θα προσπαθήσω. Τέλος πάντων, φεύγω γιατί αύριο γράφω και δεν έχω ιδέα. Πρέπει να πάω να διαβάσω. Α, και εμείς θα παθαίνουμε. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε, ρε. Τίποτα ρε, πας καλά. Θα τους μιλήσω. Έφυγα. Φιλάκια. Άντε, bye. Παλίτσες. Ναι. Και τα χρήματα, στο τέλος δεν θα έχουμε να πάμε. Τι σε νοιάζει, μωρέ? Τι συμπεριφορά είναι αυτή που έχεις? Τι ώρα γυρνάς στο σπίτι, πάλι ξενύχτησες? Ναι, Πού να είσαι? τώρα θέλω. Πού είσαι, σ' αρέσει να φύγεις από το σπίτι? Να φύγεις εσύ. Τι κάνει τόσο όμορφο έτσι εδώ πέρα μόνη? Να σου κάνω λίγο παρέα. Πάντως. Μαρία, χάρη. Πώς είσαι? 22 εσύ. 27. Τι σκέφτεσαι? Τίποτα μωρέ, κάτι οικογενειακά σπίτι. Τίποτα σοβαρό ή... Τίποτα, μωρέ, μη σε μπλέκ, απλά οι δικοί μου τσακώνονται όλη την ώρα, δεν τους αντέχω άλλο, ο πατέρας μου πίνει και είναι σε ένα διέξοδο. Yes, I can see you. 'Cause every girl here wanna be you. Oh, she's a diva. I feel the same and I wanna meet her. They say she low down. It's just a rumor and I don't believe her. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing. Τα έφερες? Θα ήθελα να βρω σήμερα τα πάρεις όλα. Κάτι μαζί. Yes, I can see you. 'Cause every girl here wanna be you. Μια βόλτα έχω έρθει. Μια βόλτα με ποιον, αφού αυτός είναι... με έναν φίλο μου, τέλος πάντων πρέπει να φύγω, εντάξει. Τα λέμε, γεια. Ναι, δεν σου πω τι έγινε με τη Μαρία, τα έχεις μάθει? Πάρ' το κι αυτό. Όχι, για πες. Αχ, δεν σε πειράζει να το πω. Ναι, τέλος πάντων. Ρε, έχει πολλά προβλήματα και με τους δικούς της και τέτοια. Αυτό το έχει πάει, έχει μπλέξει. Νάτι. Ναι. 1000 χρόνια θα ζήσεις. Πού σε ρε? Κάτσε, τι κάνετε? Καλά, και εσύ να μιλάγαμε. Πού έχεις χαθεί? Τρέχω ρε. Ναι, τρέχεις. Κάτι μου είπε εδώ η Χριστίνα. Τι σου είπε? Πού σε είδε? Α, βόλτα είχα πάει ρε με έναν φίλο. Από ό,τι μου είπε δεν ήταν φίλος, ήταν λίγο της μεγάλος ηλικίας. Μήπως έχεις κάτι να μας πεις, ας πούμε? Έχεις κάτι, θες να το Εμείς σου... την τελευταία φορά την είδαμε σε ένα πάρκο, εδώ πέρα λίγο πιο πάνω. Λογικά, ναι, εκεί θα τη δείτε. Εντάξει, ευχαριστούμε κορίτσια. Τίποτα. Οφείλω να σας το πούμε. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνουμε τώρα το μας? Ψάξε! Να το, Δημήτρη! Τρέχα, τρέχα!
Γεια σας. Γεια σας. Τι έχει το παιδί μου εδώ? Είναι σε κόμμα, έχει πάρει πολλές ναρκωτικές ουσίες. Δεν ξέρουμε ακόμα. Όταν θα έχουμε κάτι νεότερο θα σας το πούμε. Έχουμε κάτι νεότερο για το παιδί μας. Το παιδί άνοιξε τα μάτια, το νερματεύσαμε όλες συνήθειες και ξεπέρασε τον κύριο.